Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε και καλά να περάσετε. Τους χορούς μας, τα τραγούδια μας και επίσης με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου σε κάθε τέτοια εκδήλωση βραβεύονται οι πυρώτες και οι πυρώτισσες της τέχνης και των γραμμάτων. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε και να βραβεύσουμε για την πολύχρονη προσφορά τους, ο καθένας από το δικό του μετερίζει, την παγώνα Αθανασίου Χαλκιά, γνωστή σε όλους σας. Τον Κώστα Τσίμα, και άφησα τελευταίο τον γεροντότερο της παρέας, τον υπηρολάτρη και μουσικολάτρη Παντελή Καβακόπουλο. Ο κύριος Καβακόπουλος τυχαίνει να είναι και δημότης Φιλαδέλφειας και έτσι έχουμε ένα... τον κύριο Στήλιο τον Υπουργό να έρθει να απονείμει την τιμητική διάκριση και να μας απευθύνει και ένα σύντομο χαιρετισμό. Σταθμό των Ενόπλων Δυνάμεων. Το 1950 διορίζεται στο μουσικό τμήμα του Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας. Από το 1951 στο 1956 μεταδίδει εβδομαδιαίες εκπομπές στο Ελληνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας με δημοτικά τραγούδια. Παράλληλα κάνει εμψυχωτικές εκπομπές με τον τίτλο «Το όχι της Κύπρου» για τους Κυπρίους αγωνιστές από το ραδιοφωνικό σταθμό των Ραχιών. Μια μικρή ιστορία η οποία αφορά το δημοτικό τραγούδι. Το 1939 μαθητής στο Οδείο των Αθηνών και διευθυντής τότε ο Ζαρίφης, συνδιευθυντής ο Γεωργιάδης, ο οποίος ήταν μουσικολόγος αργότερα στη αξία, πάντοτε μου ζητούσε γνώμες για το δημοτικό τραγούδι, πρωτόλιες γνώμες τις οποίες δεν μπορούσα ακόμη να τις αξιολογήσω. Εν τούτης όμως πάντοτε με αγαπούσε, με παρακολουθούσε και ζητούσε πάντοτε τη γνώμη μου για το δημοτικό τραγούδι. Ευχαριστώ όλους σας. Ευχαριστώ. Στα πούδα, το ζήτω όμως Κώστα
σας κλείσα στα χωριά. Και που θα μείνω, βραδιάσε και που θα μείνω, ρε που σ' αγάπη τι θα γίνω.